Για τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars 1v1 με τον Skillfriend. Θα παίξουμε 5 μάτς, θα διαλέξω εγώ 2 παίχτες και ο Skillfriend 3 και ξεκινάμε. Skillfriend, διάλεξε τον πρώτο παίχτη. Ο πρώτος παίχτης θα είναι Edgar. Edgar, τον έχω ήδη. Θέλω να σας δείξω, παιδιά, έχω πετύχει αυτό το skin και όχι μόνο, έχω πετύχει και αυτό. Αλλά θα βάλω αυτό εδώ πέρα το skin. Λοιπόν, και πάμε. Ready. Θα παίξουμε bounty με τα kills και άμα βγει ισοπαλία, όποιος έχει το μπλε αστέρι νικάει. Αυτοί είναι οι κανόνες και πάμε στο match. Λοιπόν, εγώ έχω βάλει το gadget με την ασπίδα. Πήρα το μπλε αστέρι. Όχι, δεν το πιστεύω. Νίξα τον. Δεν πρέπει να χάσουμε, Edgar. Εκεί το σκότωσα. Γιατί βαράς πιο μακριά? Δεν βαράω πιο μακριά, είναι ένα στην ουσία σαν bug. Λοιπόν, σε έχω κλείσει τη γωνία. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Όχι, θα μου κάνεις hyper. Οκ, σε σκότωσα και δεύτερη φορά. Προσεύχομαι τώρα. Όχι. Άρα. Λοιπόν. Σε κλείνω εδώ πέρα τώρα ξανά. Έλα, σε σκότωσα ξανά, 3-0. Γιατί εσένα σου βαράει πιο μακριά? Έτσι είναι άμα με κυνηγάς. Αυτό. Άμα με κυνηγάς έτσι γίνεται. Οπότε μην με κυνηγάς. Κάνουμε hyper. Όχι, δεν έκανα hyper. Το βλέπετε ότι τώρα νικάει ο Σέλος στα αστέρια, αλλά το παίζουμε με kills. Λοιπόν, έλα εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Οκ, το σκότωσα. Και νομίζω νίκησα το match. Δεν κάνεις ulti. Όχι. Δεν ξέρω καν πόσο είναι το σκορ. Ξέρω ότι έχω νικήσει. Στον αέρα νικάω. Αφού έχεις φτερά. Το σκορ είναι 5-1. Και τώρα θα διαλέξω εγώ ένα παίχτη που θα είναι αρκετά. Βασικά θα διαλέξω Dynamite. Dynamite. Οκ, πάμε. Έχω και σε αυτόν ένα mythic skin που το είχα τύχει, δεν το έχω αγοράσει. Εγώ μετά λογικά θα βάλω μακρινό. Λοιπόν, και πάμε. Πάμε γρήγορα να πάρουμε τον μπλε αστέρι. Μου κολλάει. Τον έχω πετύχει. Τώρα εγώ μπορώ να κάτσω έτσι και απλά να βγει ισοπαλία και να νικήσω. Αν και δεν μπορείς να με πετύχει για κάποιο λόγο. Τι έγινε, δεν μπορείς να βαρέσεις? Επειδή έχεις το gadget και φοβάσαι. Okay. Δεν ξέρω καν γιατί έκανα το gadget. Να δω. Όχι. Okay. Καλά. Σε 1v1 αυτή τη στιγμή νικάω 1-0. Λοιπόν, ο Skillfriend τα στοχεί όλα. Ναι, δεν μπορείς να με πετύχεις. Μαξί ο Skillfriend δεν μιλάει τώρα, έχει τρεχαρτάρει τη ζωούλα του. Πόσο είναι το σκορ, 3-0. Αφού είχα σπίτι. 4-0. Ναι, αλλά σου φύγε. Εγώ ξέρω πότε σου βέβει. Θέλεις να πεθάνεις ξανά, ξέρω πότε θα σου φύγει η σπίδα. Παίζω χρόνια Brawl Stars. Όχι, έκανα βλακεία. Και να με σκοτώσει τι θα γίνει? Θα με σκοτώσει μια φορά όπως και με τον Edgar.
Όχι. Και τον σκότωσα. Και νίκησα και αυτό το match. Πάλι είναι όλα από εκεί. Λοιπόν, το σκορ είναι τώρα 2-0. Έκανε 9.000 στα μάτς, 0-6. Και τώρα Skillfin διαλέγεις εσύ τον παίχτη. Όπως είπα, θα βάλω μακρινό, θα βάλω το Mortis. Μακρινός. Καλά, υγεία. Μετά θα βάλω Απλά- μακρινό, τώρα θα βάλω Mortis. Μόρτις. Οκ. Μόνο που είσαι ένα μικρό μειονέκτημα. Εγώ τον έχω δεκαράνει και εσύ μαξτάει, Ναι, τέλος πάντων. Μην σχολιάσουμε στο skin. Ωραίο skin. Top hat Mortis. Έχω βρει κόλπα. Ευχαριστώ. Έχω βρει κόλπα. Ναι. Αφού έκανα κι εγώ τον gadget. Ταραν. Μόνο που εσύ νομίζω έχεις άλλο gadget. Όχι. Γέλα. Όχι, χάλασε την ulti μου. Και έχει ulti τώρα αυτός. Έλα. Δεν μου φάραγε. Τι ήθελες και έβαλες Mortis. Είχα 2025 HP. Λοιπόν, εντάξει. Όχι. Εγώ δεν χιλάρω με την ulti. Δεν ξέρω τι γίνεται. Καλαμάκια. Δεν λέμε. Τι κάνουμε. Έλα εδώ. Αυτό δεν το περίμενα. Δεν το πεις να πεις, δεν το περίμενες. Είχα να κάνω το hype. Και νίκησα. Nope. Τι λοκή έκανες. Ναι, γιατί σημαίνει. Και άλλο ένα kill. Έλα μαζί μου. Έλα εδώ που είναι. Νομίζω άμα νικήσω. Ναι, άμα νικήσω και αυτό νικά όλο το 1v1. Και πήγα να νικήσω από αστέρια. 19 αστέρια είχα, ένα kill ήθελα ακόμα. Λοιπόν, και τώρα διαλέγω εγώ τον παίχτη που θα παίξουμε τώρα. Λοιπόν, ο παίχτης που διαλέγω θα είναι η Piper. Δεν έχω. Δεν έχεις Piper. Λοιπόν, Ρίκον. για να δω τους παίχτες που έχεις. Λοιπόν, Frank, γιατί μας έπαιζες καλό στο βίντεο με το Ranked. Μισό λεπτό. Λοιπόν, παιδιά, αυτή τη στιγμή το έχω νικήσει το 1v1. Να πάμε τώρα και το άλλο. Τώρα θα παίξουμε αυτά και τα άλλα δύο μας, να δούμε αν θα νικήσω 5-0, όπως νίκησα και με το χαρδαλούπα. Λοιπόν, Τώρα εγώ κάνω. να βάλεις ο Frank. Κάνω να βαθμίσεις τώρα εγώ. Δεν χρειάζεται, αφού ούτως ή άλλως θα τον έχεις. 11. Τελείωνε. Βάζω gadget. Κοίτα. Ναι, ούτως ή άλλως τώρα. Για άλλος το θες. Τι γιατί ρε. Νομίζω έβαλα λάθος gadget για 1v1. Ναι, έβαλα το λάθος gadget. Να είδατε παιδιά, τώρα θα τον είχα σκοτώσει. Λοιπόν, έχει ulti. Όχι, έκανα βλακεία. Παιδιά, θα το χάσω. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Παιδιά, τι μου έχει κάνει. Γι' αυτό παίζω καλό με Φρανκ. Στο επόμενο 1v1 που θα κάνουμε,
Πώς με πέτυχε πρώτα. Όχι! Λίγο ήθελε. Όχι, εντάξει, αυτό το έχω χάσει. Στο επόμενο 1v1 που θα κάνουμε θα ξαναδιαλέξω Φραν και θα δεις ότι θα σε νικήσω. Τα άνοιξε όλα, τα άνοιξε όλα. Τα άνοιξε όλα. Πάρτα. Πάρτα, τα άνοιξες όλα. Δεν πειράζει. Όχι, έμεινε 400 HP. Παιδιά, το βλέπετε ότι σε όλα τα kill έχει μείνει 400 HP. 4-0-4. Παιδιά, σε όλα τα kills βλέπετε, τον σκότωσα και τώρα. Εντάξει, είναι και τόσο καταστροφικό το 5-2. Πολύ καλό έπαιξα, πολύ καλά επιτέλους. Πώς είναι το σκορ? Ένα μάτς νίκησες. 3-1. Διάλεξες και τώρα τον τελευταίο παίχτη. Μακρινό. Ναι, Διάλεξες ένα μακρινό. κόλ. Βασικά έχεις μπόνι. Μπόνι. Όχι, βάλε κόλ. Δεν έχω. Κόλ! Δεν παίζω καλά με κόλ. Δεν μου αρέσει ο κόλ. Εσύ με άφησες να διαλέξω. Λοιπόν, παιδιά, τελικά εγώ διάλεξα τους 3 παίχτες. Αφού ούτως ή άλλως τον νίκησα το 1v1. Καλά και 3-2 καλά θα είναι. Γιατί νόμιζα ότι έβαλες μπούλ για κάποιο λόγο. Γιατί έβαλα αυτό το gadget. Παιδιά, ξεχνάω να αλλάζω το gadget. Το άλλο κάτι σε έβαλα. Όχι, γιατί δεν... Έλα. Κοντά είμαι. Όχι, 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 όχι. Είμαστε και δύο αναχή. Γιατί τα ρίχνω που να είναι. Έλα, όχι. Τι έκανα. Έλα. Πέθανα. Λοιπόν, δεν γίνεται να χάσω και αυτό εδώ πέρα το 1v1. Βασικά αυτό... Τώρα στο τέλος ο Σκέλ θα κόλ. Εγώ για κάποιο λόγο δεν παίζω καλά τώρα. Έλα, γιατί κάνω τέτοιες βλακίες. Τώρα παίζω καλά κόλ, με κόλ ή όχι? Όχι, απλά εγώ κάνω βλακίες. Κοιτάξτε που τα βαράω. Εγώ κάνω dodge. Ναι, εσύ κάνεις dodge. Δεν βλέπω που τα βαράω. Άμα θέλω κι εγώ απλά να μην βαράω και να κάνω dodge, πάμε. Είδες από τόσο κοντά που δεν μπορείς να με βαρέσεις. Κοιτάξτε. Μπορώ να το κάνω ισοπαλία. Όχι. Παιδιά, βλέπετε τις βλακίες κάνω. Δεν πειράζει, νίξω το 1v1, θέλω να κλείσω το βίντεο, έχω νεύρα. Νίξα τα δύο. Λοιπόν, απλά μην μιλάς, έχασες. Τουλάχιστον νίξα δύο, για μένα είναι καλό αυτό. Μην μιλάς, έχασες. Έχω 3.000 κύπρα και ο Γκούτλος έχει 15.000. Άρα έχασες. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.